Γράφει. Είναι σίγουρο αυτό? Κοίτα το πουλάκι. Το πουλάκι λοιπόν αντι... Πώς είδες, ξεκινάμε με σαρδάμ. Και άμα ξεκινάς με σαρδάμ, χέσαι μέσα πολυχρόνη, που λέγανε στο χωριό μου. Αντι TikTok χρυσά μου. Με σοφές ιστορίες. Διαβάζω κιόλας, είμαι γέρος άνθρωπος. Δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα απ' έξω. Θα έλεγα λοιπόν πως μοιάζει ως... ξανά πάλι από την αρχή γιατί τα έκανα σκατά. Θα έλεγα λοιπόν πως μοιάζει με μια εξόρμηση του Σαββατοκύριακου. Να κοίταξε τώρα εδώ, τώρα μου κάνει διάφορα από πίσω, τι θες. Γέλαγα και μήπως ακούστηκε γι' αυτό. Με διακόπτη, μου κόβει τον ιρμό και μετά λέει γέλαγα γιατί άντε να μην πω. Κάνει και πείμα αυτό. Ο Ροζεμπέκης το γίνεται, να το ξέρεις. Λοιπόν, Χρύσα μου, καλησπέρα. Αντί TikTok. Με σοφές ιστορίες. Ναι, καλά με βλέπετε, κοιτάζω από μέσα γιατί είμαι γέρος άνθρωπος και δεν πρόκειται να θυμηθώ τίποτα απ' έξω. Τώρα κοιτάζω από μέσα. Κλέβω απλά. Θα έλεγα λοιπόν πως αυτό το αντί TikTok μοιάζει σαν μια εξόρμηση το Σαββατοκύριακο και αν περιμένετε εμένα, έτσι όπως με βλέπετε, έτσι όπως με κόβετε, να σας χορέψω, να κάνω lip syncing, είναι και της μοντός, ή να χοροπηδώ εδώ και εκεί σαν το Τζαγάρ, που λέγανε και στο χωριό της μάνας μου, όχι δεν θα το κάνω και εννοείται ότι και δεν μου πάει κιόλας. Πάντως αυτό που θα κάνω και θα μοιράζομαι μαζί σας θα είναι σοφές ιστορίες. Άλλοτε κοινές, άλλοτε απλές, άλλοτε πικρές, άλλοτε με λίγο δόση χιούμορ. Κάποιες από αυτές βέβαια θα έχουν και πρωταγωνιστή. Θα είναι ο Κοκκός, σπουδαίος πρωταγωνιστής. Μεγάλη φίρμα Χρυσά μου, τρομερά μεγάλη φίρμα. Λοιπόν, να μαζευόμαστε, φωνάξτε κανένα φίλο, έτσι εδώ θα χαβαλεδιάζουμε. Και γιατί όχι, και στα γεράματα ο χαβάλες καλά είναι. Λοιπόν, έτσι εδώ μαζευόμαστε, θα χαβαλεδιάζουμε κάθε Σαββατοκύριακο και βέβαια, όπως λένε κάποιοι γνωστοί, τώρα τα Σαββατοκύριακα παίζονται αλλιώς, Χρυσά μου. Αντί TikTok. Μην το ξεχνάτε και με μια ανάσα, μια ιστορία. Είστε ο Επανεδίν.